Οι ακροατές είχαν το 20 λεπτό, ένα τακουνάκι έκανε ο Μαύρος στον Βάγνερ και ο Βάγνερ με δυνατό σουτ έστειλε την μπάλα στα δίχτυα γράφοντας το 1-0. Ο Τάσος γυρίζει μέσα στην περιοχή, ωραία, μπαίνει, σουτάρει και μόνοι τους οι Άγγλοι, αγαπητοί ακροατές, επιτυχάνουν το δεύτερο τέρμα. Μόνοι τους, αγαπητοί ακροατές, 2-0 η ΑΕΚ η Ντέρμπι. Στα 5 χρόνια που η Ντέρμπι έπαιζε ανελιπώς στα ευρωπαϊκά κύπελα, δεν είχε ήττα στο γήπεδό της. Αντίθετα, είχε συντρίψει μεγάλα ονόματα του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου, όπως την Μπενφίκα με 3-0, καθώς και την Ρεάλ Μαδρίτης, του Νέτσερ, του Αμάνθιο και του Μπράιτνερ με σκορ 4-1. Λίγες μέρες πριν την ρεβάνς, με την αισιοδοξία να ξεχυλίζει, τα κρυάρια της Ντέρμπι συνέτριψαν 8-2 την Τότεναμ. Ο Φάντρογκ όμως δεν φοβήθηκε και δήλωνε βέβαιος πως η Ένωση θα άντεχε. 3 μέρες πριν το δεύτερο παιχνίδι στο baseball ground, άλλαξαν το χλωοτάπητα για να είναι σε καλή κατάσταση, αφού από τις συνεχείς βροχές είχε γίνει αληθινός βούρκος. Ούτε αυτό το τρίκ όμως μπόρεσε να λυγίσει την ΑΕΚ, που έγινε η πρώτη ομάδα που κέρδισε την Ντέρμπι στην έδρα της και ταυτόχρονα η μοναδική ελληνική που έχει καταφέρει να νικήσει μέσα στην Αγγλία για τα ευρωπαϊκά κύπελα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο θεώρησαν ότι δεν ήταν αρκετό το 2-0, ποιος ξέρει. Και δεν πήγε τηλεόραση στο Ντέρμπι. Και γίνεται το 3-2 αυτό το εκπληκτικό, γιατί να βγάλεις 3 γκολ σε μια αγγλική ομάδα η οποία 1-2 χρόνια πριν ήταν πρωταθλήτρια. Και μάλιστα θυμάμαι ο τύπος τότε είχε γράψει εναντίον της τηλεόρασης που δεν έδωσε τον αγώνα. Εκτελεί ψιλοκρεμαστά στο ύψος του πέναλτι, πιάνει και παλιά ο Παπαϊωάννου, η μπάλα προσκρούει στο οριζόντιο δοκάρι. Είναι ο Γκέμιλ, το εκτελεί ο Στεριούδας για μια ακόμα φορά, αγαπητοί ακροατές. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το Λάκη το Στεριούδα που ήταν ο ήρωας του Ντέρμπι, που με τις αποκρούσεις του μας νικήσαμε μέσα στην Αγγλία την Derby County, μια μεγάλη ομάδα την εποχή εκείνη. Και ο Λάκης ήταν η μέρα του. Υπήρχαν αρκετές καλές αποκρούσεις και βέβαια πολύ καλές αμυντικές αντιδράσεις και στα χάφ μας και η επιθετική μας και γι' αυτό φτάσαμε εκεί που φτάσαμε. Ο Νικολούδης για την εκτέλεση του φάουλ και η ισοφάριστη. Ήρθε η ισοφάριστη, αγαπητοί ακροατές. Αυτή η φανέλα εμένα προσωπικά θα μου μείνει αξέχαστη, γιατί θα θυμάμαι πάντοτε το υψωμένο χέρι του Τάκη του Νικολούδη μέσα στο baseball ground, στο γκολ εναντίον της Derby County. Και είναι αυτή η συγκεκριμένη φανέλα η οποία έπαιξε εκείνο το βράδυ στο παγωμένο αυτό γήπεδο. Αυτή τη φανέλα είναι του Αλέγκου του Μαργαρίτη, ο οποίος ήταν και ο προπομπός των συλλεκτών εκείνης της εποχής, για να έχουμε εμείς σήμερα αυτά τα τέλεια πράγματα, τα οποία σπάνια υπάρχουν. Όπως μπορούμε να δούμε εδώ, ήταν χιλιομπαλωμένες οι φανέλες, δεν υπήρχε η σημερινή πολυτέλεια και η δυνατότητα που έχουν οι φροντιστές να αλλάζουν στα ημίχρονα φανέλες, άλλοι παίχτες να παίζουν με μακριμάνι και άλλοι με κοντομάνι. Θα δώσει στον Νικολούδη. Ο Νικολούδης θα προωθηθεί, θα επιχειρήσει να βρει την κατάλληλη στιγμή στον κενό χώρο. Το Τάσο, ο οποίος θα γράψει το 2-1 με ένα φοβερό σούτ, αγαπητοί ακροατές. Να και η νίκη μέσα στο baseball ground. Νομίζω ότι η ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου, αλλά και ειδικά της οικογένειας της ΑΕΚ, είναι ότι το καλύτερο έχει να δείξει εκείνα τα χρόνια. Και νομίζω η ΑΕΚ απέκτησε πολλούς φιλάθλους, νέους, η χρυσή εποχή του πρόεδρου του κ. Μπάρλου και του κ. Φάντρου σαν προπονητή. Ο Λουκάς Μπάρλος έβλεπε συγκινημένος το δημιούργημά του να καταπλήσει την Ευρώπη. Τα λόγια του στο ραδιόφωνο, λίγο μετά την νίκη στο baseball ground, αποτελούν σπάνιο ηχητικό ντοκουμέντο. Θα ακούσετε τον πρόεδρο της ΑΕΚ, τον κύριο Μπάρλο, που μαζί με τα περισσότερα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της ΑΕΚ βρίσκονται εδώ, να σας πει 2 λόγια για τον μεγάλο άθλο της ΑΕΚ. Ευχαριστώ τον Θεό. Ευχαριστώ τον Θεό για τη χαρά που μας έδωσε, τη χαρά που έδωσε στους Έλληνας φιλάθλους προς χάρη των ηρωικών παιδιών μας. Ζήτω η ΑΕΚ. Ευχαριστούμε κύριε Πρόεδρε και θα πήγονται. Εδώ στο Ντέρμπι γράφτηκε η μεγαλύτερη επιτυχία που πέτυχε ελληνική ομάδα στις αγώνες των Ευρωπαϊκών Κυπέλων. Η κλήρωση του τρίτου γύρου ζευγαρώνει την ΑΕΚ με τον Ερυθρό Αστέρα του Μπράνκο Ζέτς. Μια ομάδα με αστέρια της εθνικής Ιουγκοσλαβίας, όπως ο Μπογκίσεβιτς,
ο Μούσλιν και ο Σούσιτς, με μια καυτή έδρα, το Μαρακανά του Βελιγραδίου, των 90.000 θεατών. Ο Βάγνερ παίρνει την μπάλα, ξαναγυρίζει και πάλι στον Νικολούδη. Ο Νικολούδης κάνει μια σέντρα για τον Παπαϊωάννου, κεφαλιά του Παπαϊωάννου και 1-0. Αγαπητοί ακροατέ, ένας εύστοχος συνδυασμός του Νικολούδη και του Παπαϊωάννου. Η σέντρα του Νικολούδη τη βλέπει ο Παπαϊωάννου, πετάγεται, ευνηδιάζει την άμυνα των Ιουγκοσλάβων. Η ΑΕΚ προηγείται με 1-0 του Ερυθρού Αστέρος Ιουγκοσλαβίας. Θα μισοραβούσει. Με μικρές κοντινές πάσες προσπαθούν να κάνουν μια σέντρα. Γίνεται η σέντρα από πλευράς ΑΕΚ. Βγαίνει μόνος του, γίνεται ένα σουτ και το 2-0 είναι ο Βάγνερ. Ο Βάγνερ ο Μαύρος είναι. Ήτανε μια φάση, αγαπητοί ακροατέ, που δεν έδειχνε γκολ. Δεν έδειχνε γκολ, αλλά από λάθος που έκαναν οι Ιουγκοσλάβοι, με μια ανάποδη πάσα έφεραν την μπάλα μέσα στην περιοχή τους. Ο Κάγιανης δεν πρόλαβε να βγει, ο Μαύρος έτρεξε και ίσα που κρότησε την μπάλα σιγά σιγά στο κενό τέρμα και έγραψε το 2-0 ΑΕΚ Ερυθρός Αστέρας Ιουγκοσλαβίας. Στο Βελιγράδι πιέστηκε πολύ η ΑΕΚ, ο Στεριούδας και η άμυνα, κράτησαν, έγινε το γκολ. Με το 3-1 πέρασε η ΑΕΚ. Διώχνει ο Παπαϊωάννου, μια παλιά για τον Βάγνερ, ο Βάγνερ για τον Νικολούδη, Νικολούδης για τον Βάγνερ, ναι, ο Βάγνερ σε καλή θέση, ο Βάγνερ, ναι, το 1-1. Το 1-1 αυτό το γκολ που επεδίωκε η ΑΕΚ να σημειώσει και που επέτυχε και στη Μόσχα και με την 13 στη Ντέρμπι. Έχει μέσα 90.000 κόσμο, το γήπεδο πραγματικά βγάζει ατμούς, λάβα βγάζει και το μάτσι γίνεται 1-0, 1-1 στο 30. Στο 20. Στο 30 ακριβώς γίνεται 3-1. Οπότε και οι δύο ομάδες παίζουν την πρόκληση για έναν γκολ. Επί μία ώρα, 15 λεπτά στο πρώτο ημίχρονο και 45 στο δεύτερο, δεν κινηθήκαμε από τον πάγκο μας. Ήταν τόση αγωνία, τόση συγκίνηση και τόσο το πάθος, γιατί εμείς πιστεύω που είμαστε στον πάγκο, πιο πολύ κουραστήκαμε από αυτούς που παίζανε μέσα. Τελικά έλεξε το μας 3-1. Και ήμασταν πάρα πολύ ευχαριστημένοι, ευτυχισμένοι θα λέγαμε, διότι πηγαίναμε στην προημιτελική φάση. Για πρώτη φορά λοιπόν, μια ελληνική ομάδα προκρινόταν στα προημιτελικά του κυπέλου UEFA. Η αγγλική Queen's Park Rangers ήταν η ομάδα που έβγαλε η κληρωτίδα της Γενέβης. Μια καλοδουλεμένη μηχανή υπό τις οδηγίες του David Sexton, ο οποίος είχε οδηγήσει την Chelsea στη κατάκτηση του κυπέλου κυπελούχων το 1971 στην Αθήνα και είχε μαζί του από εκείνη την ομάδα τον Webb και τον Hollins. Την προηγούμενη σεζόν η Queen's Park Rangers έχασε το πρωτάθλημα από τη Liverpool μόλις για 1 βαθμό. Στην σύνθεσή της υπήρχαν ο αρχηγός της Εθνικής Αγγλίας Jerry Francis, ο Ιρλανδός φορ Don Givens, ο βιρτουόζος Stan Bowles και ο πρώην αρχηγός της Arsenal όταν έκανε τον double το 1971 Frank McLeod. Και ξεκινάει πολύ άσχημα η QPR. Θυμάμαι, το είχα μεταδώσει στο Σέφρεσμπουργκ, στο παλιό γήπεδο της QPR. Θα είναι πολύ καλή ομάδα τότε. Παίζει ο Francis, ο Jerry Francis και κάνει ένα πέναλτι, θυμάμαι, ο Τσάμις, γίνεται 1-0, 2-0, 3-0. 3-0 από αγγλική ομάδα δεν είναι εύκολο να το ανατρέψεις, δεν είναι. Στο παιχνίδι της Ρεβάνς έπρεπε να ανατρέψουμε αυτό το 3-0. Και ειδικά με μια αγγλική ομάδα που τότε οι Queen's Park Rangers ήταν στις πρώτες θέσεις της βαθμολογίας. Είχαμε χάσει 3-0 στο Λονδίνο και ήταν κάτι το απίστευτο να προκληθούμε. Πράγμα το οποίο όμως εμείς οι παίκτες πιστεύαμε και ο προπονητής και το αποδείξαμε μέσα στο γήπεδο. Νομίζω ήταν μια βραδιά αξέχαστη για όλους τους Έλληνες, όχι μόνο για τους αεκτζίδες, αλλά και για εμάς τους παίκτες. Η μπάλα πηγαίνει στο Μαύρο, Μαύρο στο Παπαϊωάννου, Παπαϊωάννου κάνει το σούτ από Κρούνο Πασόπαν και το 1-0 είναι γεγονός. Αγαπητοί ακροατές, το τι γίνεται στη Νέα Φιλαδέλφια δεν περιγράφεται. Η ηρωική ΑΕΚ ανοίγει το σκορ, ο Μαύρος ήταν ο τελικός εκτελεστής και προηγείται η ΑΕΚ σε 1-0 της Rangers. Η ΑΕΚ χάσει και φοβερά στο πρώτο ημίχρονο, χάθηκαν πάρα πολλές ευκαιρίες. Αλλά στο δεύτερο ημίχρονο έχει μια κόπωση, μια κάμψη. Ο Μαύρος έχει κάνει μια επίθεση κατά μέτωπο. Έκανε μια παλιά ο ίδιος και σουτ βολέ! Και η μπάλα καρφώνεται για δεύτερη φορά στα δίκτυα. Με μια προσωπική επιτυχία του Μαύρου, ο οποίος τρίπλαρε συμπέσταση και αντιπάλους, κέρδισε τις κόντρες και σαν να στραπεί μπήκε και κάρφωσε την μπάλα στα δίκτυα. Ήταν ένα ρεσιτάλ Μαύρου, αγαπητοί ακροατές. Εκεραυνοβόλησε με το δεξί πόδι
τον Σπάρξ γράφοντας το 2-0. Εκείνη την ημέρα της 16ης